Mercedes GLA του 2016. Το συγκεκριμένο αυτοκίνητο που βλέπετε μας ήρθε από το αμίντο της Φλόρινας. Του τοποθετήσαμε την οθόνη της Bizarre, την κορυφαία που υπάρχει, και φυσικά κάμερα ψηφοφορίας στο χερούλι. Πάμε να τα δούμε. Οι 10,25 ίντσες έχουν κάτσει πανέμορφα. Οι λειτουργίες εργοσιακές παραμένουν λειτουργικές, δεν έχουμε χάσει τίποτα απολύτως. Με το κλασικό άγγιγμα μεταφερόμαστε στο μενού του Android. 8πύρινος επεξεργαστής Snapdragon, 8 GB RAM, 128 GB σκληρό, full CAN bus λειτουργίες, δεν έχουμε χάσει απολύτως τίποτα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα οι στροφές εμφανίζονται κανονικά. Αστρίμματο CarPlay και Android Auto, κάμερα προσωπορίας με High Definition ανάλυση και ευρυγόνιο φακό για να παρκάρουμε πολύ πιο εύκολα. 2 χρόνια εγγύηση από την Bizarre και φυσικά πάντα με την αξιοπιστία και την εμπειρία του allaboutech.store. Ακόμα ένα αυτοκίνητο που έκανε τόσα χιλιόμετρα για να βάλει την καινούργια του οθόνη στο κατάστημά μας. Ακολούθησέ μας σε όλα τα social, Facebook, Instagram και TikTok για να δεις και εσύ πώς μπορείς να κάνεις το δικό σου αυτοκίνητο. Καλή συνέχεια!